Πολλές τοπικές κοινωνίες στην Ελλάδα αντιδρούν στην εγκατάσταση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Ποιες θεωρείτε ότι είναι οι βασικότερες αιτίες και ποιες οι πρακτικές ή και οι πολιτικές που είναι απαραίτητες ώστε να ξεπεραστούν τα εμπόδια? Επιτρέψτε μου να πω πως η γενικόλογη διατύπωση «οι τοπικές κοινωνίες αντιδρούν στις ΑΠΕ» είναι λανθασμένη. Στην πλειοψηφία των περιπτώσεων, η δικαιολογημένη αντίδραση αφορά βιομηχανικής κλίμακας έργα και σχεδόν αποκλειστικά αιωλικά, για τα οποία ποτέ δεν έγινε διαβούλευση τοπικά και τα οποία απειλούν να υποβαθμίσουν ανεπανόρθωτα το φυσικό περιβάλλον, το τοπίο και τις όποιες προοπτικές βιώσιμης ανάπτυξης. Αφορά λοιπόν τοπικές κοινωνίες που ποτέ δεν ρωτήθηκαν, ούτε ενημερώθηκαν έγκαιρα και επί της ουσίας τελικά παραγωνίστηκαν από τη διαδικασία λήψης αποφάσεων. Δεν είδαμε, για παράδειγμα, την κοινωνία της Στήλου να αντιδρά για το έργο που εξασφαλίζει ενεργειακή αυτονομία στο νησί. Αν όμως υπήρχε σχέδιο να μπουν μερικές δεκάδες θηριώδεις ανεμογεννήτριες, όπως για παράδειγμα στη λίγο μεγαλύτερη σε έκταση Αστυπάλαια, είναι βέβαιο ότι και η κοινωνία της Στήλου θα αντιδρούσε με ένταση. Το Ζαγόρι. Ένα κόσμημα του ορεινού τοπίου της Ελλάδας που στηρίζει την οικονομία του στον τουρισμό. Εκεί λοιπόν δρομολογείται η χωροθέτηση αιωλικών την ίδια στιγμή που ο Δήμος προσπαθεί να εντάξει το Ζαγόρι στον κατάλογο των πολιτιστικών μνημείων της UNESCO. Δεν μπορούν να γίνουν και τα δύο, το ένα προφανώς αντιρρεί το άλλο. Η Άνδρος, ένα άλλο παράδειγμα με τα παραδοσιακά της μονοπάτια. Είναι ένα νησί προορισμός, θα λέγαμε, για τους πεζοπόρους. Τι γίνεται όμως σε αυτή τη δραστηριότητα όταν χωροθετούνται τεράστιες ανεμογεννήτριες λίγα μέτρα σε απόσταση από το πρώην πια γραφικό μονοπάτι του νησιού, από ένα από τα πολλά μονοπάτια που έχει το νησί? Είναι απαραίτητο δηλαδή η ανάπτυξη των ΑΠΕ να βασίζεται στην ορθή χωροθέτηση, να είναι διαφανής, να είναι δημοκρατική και βέβαια να είναι και συμμετοχική. Μια καλή πρακτική για τις τοπικές κοινωνίες θα μπορούσε να είναι οι ενεργειακές κοινότητες, όπου μέσα από αυτές να παράγουν την ενέργεια που χρειάζονται, την ενέργεια δηλαδή που καταναλώνουν, σε μια κλίμακα που να είναι προσαρμοσμένη στις ανάγκες τους, τις τοπικές, με σεβασμό στη βιοποικιλότητα και στο τοπίο. Καταρχάς να πω ότι οτιδήποτε νέο ή διαφορετικό πάει να γίνει σε ένα τόπο, ακόμα και στο δικό μου χωριό, αν γινότανε, θα προκαλούσε εύλογες ανησυχίες και αντιρρήσεις. Και από τις αρχές δεκαετίας του 90 που παιδεύω αυτόν τον κλάδο της αιωλικής ενέργειας, κάθε αιωλικό πάρκο, όπως και πολλές άλλες δραστηριότητες που επιχειρούσε να γίνει στην Ελλάδα, είχε κάποιες αντιρρήσεις. Τώρα είναι γεγονός ότι αιωλικά πάρκα και ΑΠΕ γίνονται πολύ περισσότερα σε όλη την χώρα και επομένως αυτό το φαινόμενο έχει πολλαπλασιαστεί. Υπάρχουν αντιρρήσεις οι οποίες είναι εύλογες. Αυτές αντιμετωπίζονται μόνο με ενημέρωση, διάλογο και προσαρμογή των επενδυτικών σχεδίων ή και απόρριψή τους σε αυτές τις εύλογες αντιρρήσεις. Υπάρχουν αντιρρήσεις οι οποίες είναι οριζόντιες και παράλογες. Και αυτές με ενημέρωση αντιμετωπίζονται, αλλά δεν μπορούν να γίνουν αποδεκτές. Αν κάποιος απορρίπτει συνολικά την αιωλική ενέργεια επειδή θεωρεί ότι δεν υπάρχει κλιματική αλλαγή ή ότι η αιωλική ενέργεια δεν συμβάλλει στην αντιμετώπιση της κλιματικής αλλαγής ή ότι δεν παράγει ενέργεια καν, τότε δεν έχει νόημα πολύ η συζήτηση μαζί του. Ο ρόλος των επιχειρήσεων είναι πάρα πολύ κρίσιμος. Οι επιχειρήσεις δεν πρέπει να προσεγγίζουν τοπικές κοινωνίες με τρόπο, επιτρέψτε μου να πω, αυτοκρατορικό. Αλλά είναι ακόμα πιο σημαντικός ο ρόλος του κράτους. Το κράτος έχει την ευθύνη της πολιτικής, έχει την ευθύνη της ενημέρωσης και έχει την ευθύνη της εφαρμογής των νόμων. Από την άλλη πλευρά, η πολιτική ή το σύνθημα ή ο λαϊκισμός του όχι σε όλα έχει το ακριβώς αντίθετο αποτέλεσμα. Το ζητούμενο να χτίσουμε την εμπιστοσύνη. Έχει διαραγεί η εμπιστοσύνη. Γιατί γενικά το κράτος μας έχει πάρα πολλές αναποτελεσματικότητες. Δεν πείθει το κράτος μας σε όλα τα θέματα, όχι μόνο στα θέματα των ΑΠΕ, ότι μπορεί να ελέγξει και να διασφαλίσει την εφαρμογή των νόμων. Αυτό λοιπόν είναι και ευθύνη των επιχειρήσεων να αυτοδεσμεύονται και να εξηγούν πώς εφαρμόζουν τον νόμο, πώς διαλέγονται με τις τοπικές κοινωνίες και πώς ζητούν από τις τοπικές κοινωνίες να συμμετέχουν στις ίδιες επενδύσεις. Μόνο έτσι θα μπορέσουν τοπικές κοινωνίες και επιχειρήσεις και επιστημονικός κόσμος να καλύψουν όσο είναι δυνατόν τις αναποτελεσματικότητες και τα κενά του κράτους μας και να χτίσουν αυτή την εμπιστοσύνη που απαιτείται. Είναι γεγονός, πολλές τοπικές κοινωνίες αντιδρούν και κατά την άποψή μου όχι αδικαιολόγητα, διότι σε όλη τη διαδικασία ποτέ δεν ερωτήθηκαν, ποτέ δεν είχαν συμμετοχή στην λήψη της απόφασης
για κάτι που τους αφορά άμεσα. Δηλαδή, σχεδιάζονται τεράστια έργα και η τοπική κοινωνία δεν έχει κανένα ρόλο. Σε ελάχιστες περιπτώσεις οι εταιρείες πηγαίνουν για μόνο να ενημερώσουν και όχι να διαβουλευτούν τα συγκεκριμένα έργα. Η πολιτεία, δυστυχώς, ούτε στο σχεδιασμό, ούτε στην έκδοση των αδειών λαμβάνει υπόψη τις τοπικές κοινωνίες, με αποτέλεσμα η τοπική κοινωνία να είναι έξω από όλη αυτή τη διαδικασία. Εκτός αυτού, όπως ανέφερα και προηγουμένως, υπάρχουν σοβαρές επιπτώσεις από τα έργα αυτά, για τις οποίες μάλλον θα τις υποστούν οι ίδιες οι τοπικές κοινωνίες. Δεν γίνεται λοιπόν να σχεδιάζονται έργα για κάποια περιοχή και όλοι οι κάτοικοι αυτής της περιοχής να είναι έξω από αυτόν τον σχεδιασμό των έργων, να μην ερωτούνται, να μην τους αφορά το πώς, το γιατί. Νομίζω ότι αυτό επίσης είναι αυτό που ανέφερα ειδικά για τη Σαμοθράκη, δηλαδή ότι η τοπική κοινωνία έχει διαλέξει μια κατεύθυνση ανάπτυξης η οποία δεν λήφθηκε ποτέ. Οι εταιρείες δεν ήρθαν καν εδώ να κάνουν διαβούλευση του έργου, ήρθαν μόνο να παρουσιάσουν στοιχεία γι' αυτό. Οπότε αυτή τη στιγμή ένα όνειρο της τοπικής κοινωνίας, ας πούμε, φαίνεται να σταματάει, να μην υπάρχει στο χάρτη πλέον, εάν γίνουν αυτές οι εγκαταστάσεις των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, και για το οποίο οι κάτοικοι δεν ερωτήθηκαν ποτέ. Δεν λήφθηκε ποτέ υπόψη το δικό τους όνειρο, η δικιά τους κατεύθυνση για τον τόπο τους, για τη ζωή τους, για το μέλλον των παιδιών. Το γεγονός της έλλειψης ενός γενικού χωροταξικού σχεδιασμού και του ειδικού χωροταξικού πλαισίου είναι ίσως ο σημαντικότερος παράγοντας που επηρεάζει την απόφαση των τοπικών κοινωνιών. Στην Ελλάδα, δυστυχώς, επιλύουμε το πρόβλημα εκ των υστέρων, αντί να το έχουμε από την αρχή προλάβει, για να προλάβουμε και τις δυσάρεστες καταστάσεις. Από εκεί και πέρα, η αντίδραση που υπάρχει πολλές φορές από τις τοπικούς άρχοντες εξαιτίας του γεγονότος ότι θα θέλουν να έχουν πολιτικά ωφέλη σε σχέση με τη δική τους εξουσία, εν πάση περιπτώσει, και η στάση τους καθορίζεται λοιπόν από τις προδιαθέσεις που έχει μια τοπική κοινωνία. Και φυσικά οι δημοτικές αρχές, εμείς τουλάχιστον, θα πρέπει σε κάθε φορά να διακριβώνουμε την διάθεση της κοινωνίας απέναντι σε μια μεγάλη επένδυση, όπως είναι η εγκατάσταση ενός αιωλικού πάρκου. Από εκεί και πέρα, ένας σημαντικός παράγοντας που δημιουργεί τις αρνητικές προδιαθέσεις είναι το γεγονός ότι στην Ελλάδα δεν έχουμε δει με καλό μάτι τις ιδιωτικές επενδύσεις, ενώ πολύ καλά γνωρίζουμε ότι από κρατικούς πόρους είναι αδύνατο να αναπτυχθούν όλα αυτά τα έργα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δούμε τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να αναπτύσσονται αυτά και θα πρέπει να το επικοινωνήσουμε καλύτερα, νομίζω, στον κόσμο. Το ιδιοκτησιακό καθεστώς είναι ένας σημαντικός παράγοντας που παίζει ρόλο στις αποφάσεις των τοπικών κοινωνιών. Και βέβαια θα πρέπει σίγουρα να λαμβάνονται υπόψη και η χωροθέτηση ενός αιωλικού πάρκου, η βιοποικιλότητα και το γεγονός ότι μπορεί να υπάρχουν αλλοιώσεις σημαντικές. Στην Βιωτία, παραδείγματος χάρη, έχουμε μια ανάπτυξη υπέρμετρη αυτή την περίοδο, η οποία θα μπορούσε θα είχαν αποφευθεί οποιασδήποτε αντιδράσεις αν υπήρχε μια σωστή και οργανωμένη ενημέρωση. Οι βασικές αιτίες είναι ότι δεν έχουν πραγματικά ερωτηθεί. Δηλαδή, νομίζουμε ότι το μόνο πρόβλημα είναι αν θα πάρουν 1% ή 3% οι δήμοι. Δηλαδή, το πρόβλημα ότι αν είναι τα λεφτά. Και στην Ελλάδα έχουν περάσει άπειρα λεφτά και άπειρα πακέτα και δεν έχει γίνει τίποτα. Είναι μια τρύπα στο νερό. Είναι μια χώρα που δεν έχει δομές, δεν έχει θεσμούς. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή, προσπαθείς να κάνεις τώρα και τη χωροθέτηση και αυτό με τις κοινωνίες και δεν έχεις βασικά εργαλεία. Δηλαδή, από το 1981 που μπήκαμε στην κοινότητα, δεν έχει κάνει δασολόγιο, δεν έχει κάνει χωροτακτικό, δεν έχει κάνει κτηματολόγιο, δεν ξέρει το ιδιοκτησιακό και ξαφνικά λες να μπουν και οι τοπικές κοινότητες με λεφτά. Τραγικό λάθος. Δηλαδή, αυτό που θα έπρεπε να κάνουμε και οι εταιρείες είναι όχι να δίνουν χρήματα, ας δίνουν κοινωνικό εξοπλισμό, ας δίνουν χρήματα για τα ασφαλιστικά ταμεία, ας κάνουν
μονάδες ογκολογικές στα νοσοκομεία, κάνουμε κάτι τέτοιο, αλλά όχι λεφτά, απευθείας λεφτά. Αυτό είναι το ένα. Τώρα το δεύτερο, επειδή παίζει πολύ η συμμετοχική δημοκρατία, τη διαβούλευση και οι τοπικές κοινότητες, θα πρέπει να είχαμε και ένα άλλο μοντέλο. Δηλαδή, θα πρέπει να είχαμε μια απλή αναλογική, να υπάρχει εκπροσώπηση στις κοινότητες. Αυτό είναι το βασικό. Και το άλλο είναι ότι όταν λέμε πώς θα παίζουν ρόλο, είναι με κάποιο τρόπο, το οποίο βέβαια είναι απαγορευτικό, δηλαδή, αλλήμον ποιος θα το ήθελε, πώς μπορούν να συμμετέχουν στη λήψη των αποφάσεων. Εκεί είναι το βασικό. Δηλαδή, εγώ έχω πάει σε ένα σωρό δημοτικά συμβούλια ή περιφερειακά συμβούλια. Εάν είναι υπέρ, λέμε τότε πέρασε η επένδυση από το Περιφερειακό Συμβούλιο. Λες και αδειοδοτεί το Περιφερειακό Συμβούλιο. Αν είναι αρνητική, τότε λένε ναι, εντάξει, θα τη λάβουμε υπόψη. Αλλά δεν δεσμευόμαστε. Δηλαδή είναι λίγο υποκριτικό. Θα πρέπει να έχει μια πολύ διαφορετική δομή και η ίδια η διοίκηση, δηλαδή για να φτάσουμε στο σημείο να πούμε πώς μπορούν να παίζουν ρόλο τοπικές κοινότητες. Και το τελευταίο, το οποίο το βρίσκω πολύ και εκείνο περίεργο, είναι με τις ενεργειακές κοινότητες. Ότι μπορούν όντως να συμμετέχουν και να βγάζουν. Δεν είχαμε εδώ στην Κρήτη τις ναυτιλιακές εταιρείες λαϊκής βάσης. Πού είναι τώρα, σε ποιανού τα χέρια. Ποια τοπική κοινότητα θα πάει να πάρει δάνεια από τράπεζα για να κάνει αυτές τις επενδύσεις. Ή ποιος μας διασφαλίζει ότι θα μπουν και ένα σωρό κερδοσκόποι και θα έχουν μπροστά σαν βιτρίνα μια τοπική κοινότητα, ένα δήμο. Τέτοιου είδους προβλήματα που είναι πολύ πιο σοβαρά από τα τεχνικά ή το ποσοστό. Δηλαδή, θα κάνουμε τώρα παζάρι πόσα λεφτά θα πάρουν οι δήμοι. Υπάρχουν άλλα προβλήματα πολύ πιο σοβαρά. Μονοδιάστατη αυτή την άποψη. Θα μπορούσαμε εύκολα να πούμε ότι πολλές τοπικές κοινωνίες, είτε σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης, είτε σε επίπεδο κοινωνίας των πολιτών, υποδέχονται θετικά τα έργα στην περιοχή τους. Βέβαια υπάρχουν και αντιδράσεις, βέβαια υπάρχουν και αρνητικές απόψεις. Από την εμπειρία μου, συνήθως η επιχειρηματολογία ενάντια στα έργα προέρχεται τις περισσότερες φορές από εσφαλμένη πληροφόρηση για τις επιπτώσεις του στο περιβάλλον, κατά κύριο λόγο το ανθρωπογενές. Εσφαλμένα επιχειρήματα για μείωση του τουρισμού, για απαξίωση γης, καταγγελίες για εμφάνιση πλημμυρικών φαινομένων λόγω των ανεμογεννητριών ή ακτινοβολιών που εκπέμπονται από αυτές. Φυσικά υπάρχει και η καλοπροαίρετη κριτική στο πλαίσιο της δημόσιας διαβούλευσης των έργων, η οποία αρκετές φορές έχει οδηγήσει σε ανασχεδιασμό τους. Η ενδυνάμωση της δημόσιας διαβούλευσης και η αναλυτική ενημέρωση των τοπικών κοινωνιών θεωρώ ότι αποτελούν τα απαραίτητα στοιχεία πολιτικής. Με αυτά επιτυγχάνεται η πληροφόρηση. Ακόμα περισσότερο όμως επιτυγχάνεται η κατανόηση από την τοπική κοινωνία της σημασίας των έργων, όχι μόνο σε εθνικό επίπεδο, αλλά και σε τοπικό επίπεδο. Και κατά συνέπεια η τελική αποδοχή τους από αυτές. Παράλληλα, σημαντικό στοιχείο αποτελούν η ανταποδοτικότητα των έργων στην τοπική κοινωνία. Όταν λέω ανταποδοτικότητα, εννοώ την άμεση ανταποδοτικότητα, δηλαδή στο να μπορεί να βλέπει ο πολίτης τα απτά ωφέλη των έργων αυτών. Αυτό επιτυγχάνεται με τα θεσμοθετημένα αντισταθμιστικά ωφέλη για τοπικά έργα ανάπτυξης στους ΟΤΑ, αλλά κυρίως για μείωση των λογαριασμών ρεύματος των πολιτών. Επίσης, επιτυγχάνεται με την ανακοίνηση της τοπικής κοινωνίας από δραστηριότητες σχετικές με την κατασκευή των έργων, αλλά και τη λειτουργία των έργων. Κλείνοντας, θα ήθελα να σημειώσω ότι το τρίγωνο ΑΠΕ, βιοποικιλότητα, τοπική κοινωνία, που πολλές φορές θεωρείται τρίγωνο με αποκλίνουσες και ασύμβατες πλευρές, δεν είναι παρά ένα αλληλένδετο τρίπτυχο. Τρίπτυχο με τη συνύπαρξη και τη συνεργασία των πλευρών του, μόνο μπορούμε να προευτούμε προς το μεγάλο στόχο της κλιματικής ουδετερότητας.